Ανόλα τα κορίτσια του κόσμου, αν έδιναν τα χέρια, αν έδιναν τα χέρια, θα φτιάχναν έναν κύκλο απ' αγάπη, χείρα απ' την γη μας που είναι δική τους. Κι αν όλα τα αγόρια του κόσμου μεγάλωναν τον χείρο και χάριζαν την καρδιά τους, θα γέμιζε η γη μας απ' αγάπη και θα γεννιόταν καινούργια ελπίδα. Κι αν όλοι εμείς οι ξένοι γινόμαστε φίλοι και δίναμε τα χέρια, δεν θα ήταν ψέμα, θα φτιάχναμε ένα χέριο και μια φλόγα και καλοκαίρι γύρω απ' τον κόσμο. Se tutta la gente si desse la mano, se il mondo veramente si desse una mano, allora si farebbe un giro tondo intorno al mondo, intorno